Κουρές χιλιομέτρων και ταλαιπωρία σε εκατοντάδων οδηγών σε καθημερινή βάση στην οδό Καράτζη και Σιβιπέ, η οποία έχει επιβαρυνθεί σημαντικά λόγω της εκτελέσεις έργων σε τμήμα της λεωφορού Καζαντζίδη από τον ανισόπεδο κόμβο της Αλικαρνασσού έως τον ισόπεδο κόμβο Καλλιθέας. Ό,τι έχει γίνει στους εθνικούς δρόμους δεν μπορεί να γίνει εδώ. Δηλαδή, τι, ο μεγάλος δρόμος, τόσα εκατομμύρια έχουμε δώσει να το φτιάξουμε, να το κάνουμε διπλής κατεύθυνσης, με προσοχή, να βάλουν διαχωριστικά. Να γίνει διπλής κατεύθυνση αυτό που έχει μείνει. Δεν μπορεί σε ένα μέρος που δεν έχει πεζοδρόμια να περνάνε τα λύκες 20 και 30 τόνους. Δεν γίνεται αυτό. Θα φάμε κανέναν άνθρωπο και μετά τι θα πούμε, φταίει πάλι ο Μητσοτάκης. Και τράκες έχουν γίνει και από μια δικαιώματα έχουν γίνει. Ο εργολάβος ο συγκεκριμένος να κάνει κάτι, να φέρει περισσότερο κόσμο, αν θέλουμε να προχωρήσει λίγο το έργο. Να είναι μεγάλα φορτηγά, τα ζώα, παιδάκια. Αν έρθετε πιο μεσημέρι που σχολάει το σχολείο από πάνω, δεν έχει πεζοδρόμια να περπατήσουν εδώ πέρα. Κατεβαίνουν με κίνδυνο τη ζωή τους. Είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα, αλλά τι να κάνουμε τώρα. Καμιά φορά παίρνουμε και το μάρσιπο, τι να κάνω. Νωρίς το πρωί, αλλά και τις απογευματινές κυρίως ώρες, η αγανάκτηση των οδηγών χτυπά κόκκινο, καθώς εδώ και 5 μήνες μπλοκάρει η κυκλοφορία σε ένα μεγάλο μήκος της οδού Καράτζη και με τους πεζούς να τρέμουν κάθε φορά που διασχίζουν κάθετα τον δρόμο. Ούτε διάβαση δεν έχει. Να πάμε τα σκουπίδια, εγώ προσπαθώ να βγω με τα μάξι έξω. Κανένας καλός χριστιανός σταματάει. Αν δεν σταματήσει, περιμένω. Πρέπει να συντομέψουν, να δουλέψουν ακόμα παραπάνω. Να τελειώσει. Τι κάνουνε. Έχουν τρακάρει 2-3 αυτοκίνητα που κοντεύουν να μπουν στην αυλή μέσα. Έχουν πατήσει 2-20 τα σκυλάκια, έχει τύχει μέσα σε αυτή την περίοδο. Έχουν τρακάρει ένα πεζό που προσπαθούσε να περάσει απέναντι. Δεν γίνεται όλος ο φόρτος από τη Βιάρο να κατεβαίνουν εδώ τα αυτοκίνητα. Να περνάει τόσο και εσύ τη βιομηχανική που γίνεται ένας χαμός ούτως ή άλλως. Εσείς έχετε κινδυνεύσει. Πώς δεν έχω κινδυνεύσει. Πάρα πολλές φορές. Το έργο έχει 3 άτομα, 4-5, δεν ξέρω πόσα έχει, ενώ πρέπει να έχει 25. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα τώρα, 2023. Όπως τονίζουν επαγγελματίες και κάτοικοι της περιοχής, τα ατυχήματα είναι συχνά και αυτό που ζητούν είναι η επίσπευση των εργασιών στο έργο της αντιπλημμυρικής προστασίας, το οποίο περιλαμβάνει και εργασίες ασφαλτόστρωσης. Να δουλεύουν περισσότερα συνεργεία, δεν αντέχουμε άλλο αυτές τις εικόνες ταλαιπωρίας, δηλώνουν επαγγελματίες. Πρωί δεν μπορείς να φύγεις, ούτε το μεσημέρι. Ειδικά το απόγευμα που σχολάμε από τη βιομηχανική είναι τεράστιο πρόβλημα, παιδιά. Είναι εικόνα ντροπής, είναι εικόνα χάους, αν θέλετε, και πρέπει κάτι να γίνει. Είναι επικίνδυνος. Και τα έργα να τελειώσουν, και ό,τι είναι επικίνδυνο. Γιατί έχει πολύ αυτοκίνητο, ρε παιδιά. Έχετε και την έψη στον επίμαχο δρόμο. Πόσες φορές. Είναι πολύ επικίνδυνο. Άμα σταματήσουμε, ας πούμε, στο φαρμακείο, είναι πολύ δύσκολο να ξεπαρκάρουμε και να φύγουμε. Είναι ζόρικο να καταφέρουμε εδώ πέρα τα καταστήματα όλα αυτά να τα τροφοδοτήσουμε. Για να πάμε τα παιδιά μας το πρωί στο σχολείο δυσκολευόμαστε. Για να γυρίσουμε από το σχολείο ξανά δυσκολευόμαστε. Το έργο ξεκίνησε το περασμένο Νοέμβριο, ενώ το συνολικό χρονοδιάγραμμά του είναι 12 μήνες. Πριν το Πάσχα, όπως εκτιμάται, θα δοθεί σε κυκλοφορία το επίμαχο τμήμα που είναι κλειστό λόγω των εργασιών, ενώ στη συνέχεια θα κλείσει το άλλο ρεύμα κυκλοφορίας σε τμήμα της οδού Καζαντζίδη. Θεωρώ ότι πριν την ολοκλήρωση του έργου δεν θα έχουμε κάποια ελάφρυνση. Καμία ελάφρυνση. Αυτό θεωρώ. Δεν μπορούμε να το κάνουμε διαφορετικά. Υπάρχουν ουρές οχημάτων και καταλαβαίνετε κνευρισμός. Υπάρχει όλη η κατανόηση η οποία και όλη η δυσχέρεια την οποία αντιμετωπίζουμε οπουδήποτε και αν κάνουμε έργα. Ο Αντιπεριφερειάρχης Τεχνικών Έργων δεν ήταν σε θέση να δώσει ένα σαφές χρονοδιάγραμμα με τον ίδιο να συνιστά υπομονή, καθώς μέχρι την ολοκλήρωση του έργου η οδός Καράτζη θα συνεχίσει να αποτελεί δρόμο μαρτυρίου για οδηγούς και κατοίκους. Δεν μπορώ να δεσμευτώ σε χρόνο παράδοσης του συνολικού έργου. Η σύμβαση είναι 12 μήνες εξάλλου. Θα κάνουμε όσο δυνατόν συντομότερα.